Το αστείο θα πάει πολύ ξύλο γυναίκα. Αυτό με το γυμνή. Ω, μαλάκα. Το άλλο με την τούδοξε. Το γλυδώνουμε στην τουλάπα. Με το βουτύρι ξέρω εγώ. Θα το σκοτώσω. Το προφήκο γίνεται. Εσύ μάγκα, ακόμα καιρός. Δεν είναι το ηθοποιό από το American History. Τι ωραία είναι. Μισή. Για να σχέδια να μην πεις ποτέ. Να μου ξεγελάσει. Και μόνο σου εσύ ξυπνήσαμε. Ήμουν να ξέρεις ανάμεσα. Και σας είπα να καθυστερήσουμε λίγο ρε μαλάκα. Μαλάκα παρά 20 πήγε να πούμε. Σώμα τα μιλήσαμε την ωραία. Δεν φάσα, όχι. Τώρα χαλαρά που φύγαμε. Τώρα δεν κάει και το βίντεο, δεν ανεβάζει με αυτό που πάμε. Όχι, κάει και το βίντεο. Θα το αφήσει να κοιμηθεί ο